Kobe Bryant, καταρχήν, όχι μόνο για μένα, αλλά θεωρώ γενικά για το άθλημα που υπηρετούμε και που αγαπάμε, ήταν μια αλφαβήτα, αν θα μπορούσα να το θέσω έτσι. Δηλαδή, ήταν ο ορισμός του τι περικλεί έναν επαγγελματία μπασκετμπολίστα, τους ώστε να φτάσει στην κορυφή, απέναντι σε δεξιότητες, απέναντι σε δύσκολες στιγμές, απέναντι σε μια ολόκληρη λίγα κορυφαίων παικτών του κόσμου. Για τον πρώτο μου αγώνα στον ντεπούτο τότε με το Houston μέσα στο Staples Center, θυμάμαι ότι υπήρχε πάρα πολύ άγχος. Το να πατάς και μόνο μέσα στο Staples Center είναι μια εμπειρία ζωής. Πόσο μάλλον να πατάς για να αγωνιστείς, να πατάς στο παρκέ για να πάρεις λεπτά συμμετοχής και να βρίσκεσαι δίπλα σε έναν θρύλο όπως ήταν ο Kobe Bryant. Θυμάμαι ότι είχα πάρα πολύ άγχος, πάρα πολύ μεγάλο στρες, ξέρεις, και ανυπομονησία όμως, γιατί εκείνη τη στιγμή ουσιαστικά εκπληρωνόταν για μένα ένα όνειρο, να ζήσω αυτή την εμπειρία του NBA και πραγματικά ήταν τα συναισθήματά μου πάρα πολύ μεγάλα, γιατί ήμουν περήφανος για τον εαυτό μου που τα είχα καταφέρει και ένιωθα λίγο πιο ολοκληρωμένος σαν άνθρωπος, γιατί είχα κατακτήσει ακόμη έναν από τους στόχους που είχα βάλει. Εντάξει, όταν αντιμετωπίζεις έναν παίχτη τέτοιου βεληνικούς, δεν είναι πάντα εύκολο να τον αντιμετωπίσεις και να προετοιμαστείς. Αυτό που προσπαθείς να κάνεις είναι να δεις σε ποιο κομμάτι, αν θέλεις, είναι λιγότερο αποδοτικός, ούτως ώστε να δώσεις, ας πούμε, λίγο στην άμυνά σου παραπάνω, να του δώσεις λίγο παραπάνω χώρο σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν δεν είναι καλός, αν έχει 30% στο τρίποντο, ας πούμε, λες ότι θα ρισκάρω, ας πούμε, λίγο να πάω πιο πίσω, να του δώσω λίγο το τρίποντο γιατί είναι πολύ καλό στο drive. Αν είναι το αντίθετο, λες θα τον κάνω να κάνει λίγο drive, να πάει και μέσα στους ψηλούς, να πάρω το τρίποντο που είναι το δυνατό σημείο. Δηλαδή, μπορώ να σου δώσω με δύο παραδείγματα για μένα, δύο παραδείγματα από το NBA, έτσι. Όταν παίζεις με τον Steph Curry, ας πούμε, ή με τον James Harden, θα τους οδηγείς πιο πολύ μέσα. Γιατί η έφεση τους είναι στο τρίποντο. Όταν παίζεις με τον LeBron James, λες θα ρισκάρω λίγο, ξέρω εγώ, και θα πάω λίγο πιο πίσω. Με τον Kobe δυστυχώς ήταν αυτή η διαφορά, ότι δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ήταν καταπληκτικός καταρχήν στο να δημιουργεί χώρο για τον εαυτό του για να κάνει το pull-up που ήταν το σήμα κατά τεθέν του. Είχε τρομερό fade away, δηλαδή ακόμα και αν το σταματούσε θα μπορούσε να γυρίσει και το fade away του που έφερνε και το κορμί του λίγο πίσω και σούταρε από τόσο ψηλά, ήταν ασταμάτητο. Οπότε νομίζω ότι ήταν από τους παίχτες που προσπαθούσε να τον κάνεις όσο στο μέτρο του εφικτού, έτσι, να το νιώσει όσο πιο άβολα γίνεται, αλλά στην τελική ανάλυση ήταν, νομίζω, θέμα δικό του αν θα το βάλει ή αν θα το χάσει. Θυμάμαι μία χαρακτηριστική φάση είναι μετά από time out. Έχουμε την μπάλα απ' έξω, παίζω ένα τύπου zipper, κάτω screen, βγαίνω, παίρνω την μπάλα και έρχεται pick and roll ο Μοτεγιούνας. Υπάρχει και σε βίντεο, γι' αυτό την έχω, αλλά τη θυμάμαι χαρακτηριστικά γιατί με μάρκαρε ο Kobe Bryant. Παίρνοντας το pick and roll, λοιπόν, κάνω πάσα πίσω στη 45, νομίζω είναι ο Trevor Ariza, κάνει drive στην baseline και εκεί φεύγει ο Kobe Bryant και πάει, κάνει λίγο dive, μπαίνει μέσα για να βοηθήσει και κάνω ουσιαστικά ένα τρεξιματάκι πίσω, στην πλάτη, τέλος πάντων, του Ariza στο τρίποντο, που είμαι ελεύθερος, ξέρω εγώ, και το παίρνω και το βάζω. Είναι μια φάση που τη θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά, γιατί έβαλα καλά θα πέρασε στο Kobe Bryant. Ήμουνα σπίτι. Τι έβλεπα μάτς έβλεπα, δεν θυμάμαι ποιος έπαιζε εκείνη την ημέρα. Και ένα από τα παιδιά της ομάδας, τέλος πάντων, έστειλε από ένα site, τέλος πάντων, ένα κομμάτι, το οποίο στην αρχή, να σου πω την αλήθεια, επειδή μου το έστειλε προσωπικά, νόμιζα ήταν κάποιο αστείο που κατά καιρούς γίνονται, που βγαίνουν ότι αυτός πέθανε, ξέρω εγώ, κτλ. Οπότε δεν έδωσα πολύ βάση. Να σου πω την αλήθεια, σε παραξενέθηκα, λέω,
και καλά τι μου στέλνει, τι πάει να μου κάνει πλάκα με αυτό, ότι εντάξει, οκ, δεν είναι και τόσο αστείο. Αλλά μετά στο group που έχουμε με την ομάδα άρχισαν να στέλνουν όλοι ένας-ένας τα παιδιά και λίγο, ξέρεις, παθαίνεις ένα σοκ, γιατί είναι κάτι που δεν είναι κάποιος που είναι μεγάλος ηλικία, ξέρεις, που λες ότι εντάξει, έζησε τη ζωή του, χάρηκε τη ζωή του κτλ. Μεγάλος ήτανε, μέσα στη ζωή είναι αυτά. Είναι κάτι που είναι τελείως απρόσμενο και είναι κάτι που δεν μπορείς να το συνειδητοποιήσεις, δηλαδή σου παίρνει λίγο χρόνο για να το συνειδητοποιήσεις. Αυτό ρε παιδί μου, ότι ήταν γενικά πολύ προσιτός και σαν χαρακτήρας, δηλαδή και σε έκανε να νιώσεις άνετα μαζί του. Θυμάμαι στον Denver όταν παίξαμε την τελευταία του χρονιά και έτυχε με μάρκαρε, ας πούμε, στο ξεκίνημα του παιχνίδι, ήταν τραυματίας στον Γκαλινάρη και είχα ξεκινήσει το παιχνίδι και με μάρκαρε, πρώτη επίθεση λοιπόν έπαιρνα εγώ την μπάλα 45 και να τη δώσω μέσα στο Jokic. Και όπως παίρνω την μπάλα 45 έχει κάτσει 3 μέτρα πίσω. 3 μέτρα πίσω. Και τέλος πάντων κάνω προσποίηση και τα λοιπά, δεν αντιδράει. Την περνάω την μπάσα, τη δίνω μέσα ξέρω εγώ στο Jokic γιατί αυτό είχε πει ο προπονητής. Γυρνώντας προς την άμυνα μετά αυτό στην επίθεση, του κάνω κι εγώ για πλάκα ότι άμα ξανακάτσεις τόσο πίσω θα σουτάρω και τα λοιπά και μου λέει, ας πούμε, μου λέει, είσαι Ευρωπαίος, μου λέει, και εσείς οι Ευρωπαίοι, μου λέει, δεν το σπάτε ποτέ το πρώτο σύστημα που θα δείξει ο προπονητής. Την επόμενη φορά, λέει, ας πούμε, δεν θα κάτσω τόσο πίσω, θα είμαι κοντά σου. Ξανατυχαίνει μία φάση, μετά από 2 φάσεις, ξέρω εγώ, παίρνω την μπάλα σε κάποιο σημείο τρυπώντου και κάθεται 1,5 μέτρο πίσω, ξέρω εγώ, και σουτάρω, ξέρεις, και μπαίνει. Και όπως μπαίνει, του λέω, στόπα, του λέω, θα σουτάρω, ξέρω εγώ. Και ξέρεις, δεν παρεξηγεί δηλαδή, που θα μπορούσε κάποιος που με τη δική του εμβέλεια να πει, ξέρεις, ότι μην μου μιλάς πιτσιρικά, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα, ξέρεις, μου γέλασε, με χτύπησε, ξέρεις, που κάνουν το τέτοιο ρε παιδί μου και μου λέει, εντάξει, μου λέει, δεν ξανακάθομαι πίσω, ξέρω εγώ. Ήταν πολύ προσιτός, νομίζω ότι σε έκανε να νιώσεις άνετα μαζί του, δηλαδή και το χαμόγελό του και θα έκανε και την πλάκα του μαζί σου. Δεν ήταν ο superstar, ας πούμε, ο απρόσιτος που κρατάει τις αποστάσεις και ότι εγώ είμαι και εσείς οι υπόλοιποι δεν είστε. Πραγματική κληρονομιά. Εντάξει, είναι πάρα πολλά πράγματα που μπορείς να πεις. Θα υπάρξουν πάρα πολλά βίντεο, θα υπάρξουν πάρα πολλά πράγματα, πτυχές της ζωής του που δεν γνωρίσαμε, αλλά αυτοί οι άνθρωποι, όπως ο Kobe Bryant, είναι οι αθλητές που μεγαλώνουν το συγκεκριμένο άθλημα που υπηρετούν. Δηλαδή, ο Jordan το πήρε και το έφτασε κάπου. Ο Kobe Bryant το πήρε και το έφτασε κάπου αλλού. Δηλαδή, το ανέβασε κι άλλο. Είναι προσωπικότητες οι οποίες μεγαλώνουν το άθλημα σαν άθλημα παγκοσμίως. Και αυτό νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη τιμή που μπορεί να έχει ένας αθλητής τέτοιου βεληνικούς. Δηλαδή, να τελειώνει την καριέρα του. Βέβαια, τώρα μιλάμε για κάτι άλλο, γιατί μιλάμε για κάτι στενάχωρο, για έναν άνθρωπο που έφυγε, αλλά τελειώνοντας την καριέρα του, αυτός ο άνθρωπος έχει την ικανοποίηση ότι πήρα αυτό το άθλημα έτσι και σας το παραδίδω 2 φορές μεγαλύτερο. Εντάξει, τι να πρωτοποιείς, ας πούμε. Είναι η πάσα, δηλαδή είναι χαρακτηριστικό το play που κάνουν με το Shaquille O'Neal, με το alley-oop. Θα σου πω κάτι, ας πούμε, που για μένα δείχνει λίγο και την αυτοπεποίθηση που είχε σαν αθλητής. Μία φάση είναι που έχει την μπάλα στο sideline, δηλαδή αν το ψάξεις στο YouTube και γράψεις Kobe Bryant watch this, έχει την μπάλα στο sideline out και στην πλάγια γραμμή και είναι από πίσω του κάποια κυρία και κάτι του λέει και της κάνει watch this και κάνει πάσα μέσα, την παίρνει πίσω σουτ μέσα και γυρνάει και της κάνει, ξέρω εγώ, ήτανε, εντάξει, μια εικόνα που μου ήρθε τώρα, έτσι. Αλλά αν κάτσεις μέσα στην καριέρα του να δεις, υπάρχουν αμέτρητες φάσεις, εικόνες, σκηνές που θα δεις και θα πεις, πω ρε φίλε, τι έχει κάνει αυτός ο τύπος. Γιατί πραγματικά αυτά που έχει κάνει είναι ακατόρθωτα και θα κάνουμε πάρα πολλά χρόνια, θεωρώ, να δούμε κάτι αντίστοιχο. Καταλαβαίνω τι λέω. Ο Λεμπρόν είναι μια άλλη κατηγορία αθλητή, έτσι. Για μένα είναι μια άλλη κατηγορία μπασκετμπολίστα που και αυτός έχει βοηθήσει να μεγαλώσει το άθλημα, αλλά αυτό το πράγμα που παρουσίαζε το άκρος μπασκετικό, η απόλυτη αρμονία κινήσεων,
που είχε ο Kobe Bryant είναι ο ορισμός, ξέρεις, του ωραίου του μπάσκετ, ξέρεις, το όμορφο που σου αρέσει να το βλέπεις, ξέρεις, η αρμονία κινήσεων για μένα είναι ποίημα, είναι τα πάντα. Mamba out.